Δεν πήρε και αυτό. Τράβα το. Γιατί βρήκε πάτη μας τον άλλο. Φύγε ρε. Βρήκε να πατήσει πάνω σε αυτούς τον δικό μου που ήταν κάτω. Εδώ! Όσο μαλάκα. Δεν του ρεύει. Δεν ξέρει να τρέχει. Έλα εδώ ρε. Έλα, κάτσε κάτω. Έλα εδώ ρε. Ωραία πτέρυγια τραβάει όμως το τηλέφωνο. Ναι, πολύ. Πάνω μαντρέ.